Θα δούμε τώρα ένα βίντεο για τη δημιουργία και επεξεργασία σχολείων στις αναρτήσεις. Βλέπουμε εδώ πάλι τις αναρτήσεις που έχουμε στο ιστολογείο μας. Αν μπούμε σε μία ανάρτηση, πηγαίνοντας κάτω-κάτω, μπορούμε να δούμε τον χώρο που φαίνεται με έντονο στην οθόνη σας, ο οποίος είναι για τα σχόλια. Μπορούμε να πληκτρολογήσουμε ένα σχόλιο. Παράδειγμα, μια πολύ καλή ανάρτηση. Μπορούμε να δούμε με ποιο λογαριασμό είμαστε συνδεμένοι και να πατήσουμε δημοσίευση σχολείου. Βλέπουμε ότι το σχόλιο μας έχει εμφανιστεί. Αν πάμε στον πίνακα ελέγχου του ιστολογίου, πατώντας το σύνδεσμο σχόλια, προβάλλεται το σχόλιο το οποίο έχουμε μόλις αναρτήσει και φυσικά όλα τα υπόλοιπα. Εδώ έχουμε μια σειρά από επιλογές. Μπορούμε να πατήσουμε κατάργηση σχολείου, διαγραφή ή να το μεταφέρουμε στα ανεπιθύμητα. Αν πατήσουμε ανεπιθύμητα, βλέπουμε ότι το σχολείο μας έχει σβηστεί και έχει μεταφερθεί στην καρτέλα ανεπιθύμητα. Εκεί, μάλλον αν πατήσουμε refresh στην ανάρτηση, στο blog, μπορούμε να δούμε ότι το σχόλιο έχει εξαφανιστεί. Στην καρτέλα ανεπιθύμητα τώρα πίσω, μπορούμε να επαναφέρουμε στα επιθυμητά το σχόλιο μας ή να το διαγράψουμε τελείως. Αν πάμε πάλι στο ιστολόγιο και πατήσουμε refresh, βλέπουμε ότι το σχόλιο έχει ξαναεμφανιστεί. Και φυσικά μπορούμε να απαντήσουμε σε οποιοδήποτε σχόλιο γράφοντας κάτι άλλο. Και πάλι πατώντας δημοσίευση σχολείου. Βλέπουμε τώρα ότι και τα δύο σχόλια εμφανίζονται στην οθόνη.